Καταρχήν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας δεχτήκατε στο σπίτι σας σήμερα σε μια συνέντευξη διαφορετική από αυτές που συνήθως κάνουμε και μιλάμε για συγκεκριμένα έργα, για πράγματα και ό,τι αφορά την Κέρκυρα. Μια μεγάλη πολιτική διαδρομή με κορυφαίες στιγμές. Θέλω λοιπόν να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω και να θυμηθούμε το ξεκίνημά σας. Μεγαλώνετε στην Κέρκυρα, φεύγετε για σπουδές. Επιστρέφετε. Καταρχήν, γειτονιά, ποια γειτονιά, κύριε Αλέκο? Μεγάλωσα στην πλατεία. Πλατεία. Ακριβώς απέναντι από το πάρκο. Δηλαδή, διασχίζαμε το δρόμο που τότε ήταν και λίγα αυτοκίνητα, με τη μητέρα μου στο μπαλκόνι και παίζαμε. Και όταν ερχόταν ο πατέρας μου, είχε φαγητό, μας φώναζε και οπότε ανεβαίναμε αμέσως στο σπίτι. Ωραία παιδικά χρόνια. Ωραίες αναμνήσεις. Θα έλεγα ναι, γιατί πράγματι εκείνη την εποχή μπορώ να πω ότι δεν υπήρχε αυτή η βαβούρα που υπάρχει σήμερα. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας, πάνω και κάτω πλατεία, πολλές φορές υπήρχε ανταγωνισμός ακόμα και με πέτρες. Όμως διατηρώ πολύ καλές αναμνήσεις αυτή την περίοδο. Ο ΝΑΟΚ δίπλα, κάναμε μπάνιο, τον μπάνια μας. Έζησα δηλαδή αυτή την περιοχή μέχρι που πήγα στο Πολυτεχνείο. Γιατί αποφάσισατε Πολυτεχνείο και όχι κάτι άλλο? Τι ήταν αυτό που σας κέντρισε να ασχοληθείτε με το Πολυτεχνείο? Καταρχήν ήταν μια επιθυμία του πατέρα μου, ο οποίος ήταν εργολάβος δημοσίων έργων και πάντα ήθελε να κάνω κάτι σε σχέση με τη δουλειά την οποία έκανα τόσα χρόνια. Αλλά και βέβαια και εγώ αντιλήφθηκα από τις σπουδές μου στο γυμνάσιο ότι είχα μια μεγαλύτερη έφεση στα μαθηματικά, στη φυσική, δηλαδή στις θετικές επιστήμες και όχι στις κλασικές, και δεν ήμουν ιδιαίτερα καλός. Αφού και στο Πολυτεχνείο που είχα δώσει στην Αθήνα, που δεν μπήκα από μία ή δύο μονάδες, είχα πάει πάρα πολύ καλά, από την έκθεση. Παρά το γεγονός που στην πορεία απεδείχθη ότι στην έκθεση, γιατί μέχρι σήμερα η Ρώμη, ό,τι έχω πει στη Βουλή, ό,τι έχω γράψει, τα βιβλία μου, τα πάντα, όλες οι ανακοινώσεις, δεν μου έγραψε ποτέ κανείς τίποτα. Ναι, όντως. Είναι όλα από μένα. Είστε από τους λίγους πολιτικούς που μόνο σας θέλατε πάντα να συντάσσετε τα κείμενά σας, τα δελτία τύπου. Γιατί πλέον είχα πάρει και μια εμπειρία και μπορούσα να αποτυπώσω εκείνο που πραγματικά ήθελα να αποτυπώσω, αυτό που αισθανόμουν δηλαδή, και όχι να ορισμένα κλισέ. Κάποτε που συνεργάστηκα με μια εταιρεία των Αθηνών, μου στείλανε μια ομιλία την οποία και δεν μπορούσα να πω. Και δεν ήταν μέσα... δική σας, δεν ήταν κάτι που ήταν δικό σας. Ακριβώς, και την παραπέρασα. Διότι είχα ξεκινήσει μια πορεία από πολύ. Δηλαδή, πριν γίνω βουλευτής, προσπάθησα να πάρω όλα τα εφόδια που ήταν απαραίτητα για να μπορώ να σταθώ ως βουλευτής. Δηλαδή, και αντιπρόεδρος λόγω καταστατικού, πρόεδρος στην ουσία των φοιτητών στην Κέρκυρα και πρόεδρος των φοιτητών στην Πάδοβα της Ιταλίας. Συμμετείχα σε διεθνή συνέδρια. Άρα το μικρόβιο με την πολιτική στα παιδικά χρόνια άρχισε να είναι πιο έντονο από ό,τι αναλαμβάνω. Άρχισε από νωρίς, δηλαδή με ενδιαφέροντα κοινά. Ανακατεύθηκα σε συλλόγους ποδοσφαιρικούς, ήμουν αντιπρόεδρος στο ΝΑΟΚ, ήμουν στο ΝΑΟΚ Κέρκυρα την εποχή που είμαστε στη δεύτερη εθνική. Δημιουργήσαμε τη μεγάλη ομάδα. Πάντα είχα μια ανάμειξη. Βέβαια είχα και μια ανάμειξη στον αθλητισμό. Ήμουν τα βασικά στελέχη της μειχτής μέσης εκπαιδεύσης στο μπάσκετ. Όταν πήγα στην Ιταλία, παρουσιάστηκα στην ομάδα του Πανεπιστημίου και έπαιζα, αλλά είδα ότι δεν μπορούσε να συμβαστεί με τις σπουδές, διότι εγώ είχα πολύ καινούς χρόνους ερχόμενος στην Κέρκυρα. Δηλαδή Χριστούγεννα, Πάσχα και καλοκαίρι ήμουν εδώ. Οπότε κατά ανάγκη, όταν ήμουν εκεί, έπρεπε να μην έχω καινούς χρόνους. Και να διαβάζουμε. Αυτή ήταν η ιστορία. Τελειώνετε λοιπόν, επιστρέφετε. Έρχεται και η οικογένεια. Ναι, πριν τελειώσω. Πριν τελειώσω, για πείτε μου. Πριν τελειώσω, είχαμε παντρευτεί με τη γυναίκα μου, η οποία είχε καθίσει τα δύο τελευταία χρόνια στην Πάδοβα. Είχαμε και ένα παιδί τότε. Πέσαμε στην περίοδο, στα τελευταία που έδινα τη διπλωματική εργασία στην υδραυλική μηχανική, γιατί έχω πάρει και ειδίκευση στην υδραυλική μηχανική. Τότε η Σημειωτέων η Πάδοβα ήταν, θεωρείται, το πρώτο πολυτεχνείο στον κόσμο στον τομέα, όπως και της ιατρικής, έτσι. Ναι. Και θα σου πω μια ιστορία την οποία δεν είναι γνωστή. Δηλαδή, όταν ήμουν πρώτος των φοιτητών στην Πάδοβα, κάναμε κάτι εκδηλώσεις, τις οποίες είχα ζητήσει από τον Πρίτανη να είναι υπό την δική του... Υπό την αιγίδα του. Υπό την αιγίδα του.
Τότε το λοιπόν, στην πρώτη επίσκεψη που έκανα στο Πανεπιστήμιο, στο παλιό Πανεπιστήμιο, που σημειωτήριο είναι το πρώτο στην Ευρώπη, αν όχι το πρώτο, το δεύτερο, το 1200 τόσο, στον προθάλαμο, μιλάμε για ένα προθάλαμο ο οποίος ήταν 4x10x12 μέτρα, ο ένας τείχος ολόκληρος ήταν ζωγραφισμένη κέρκυρα. Και με πολύ λεπτομέρεια, έτσι, η λεωγραφία, όλος ο τείχος. Όλος ο τείχος, μιλάμε για τείχο 4x10x12. Φαντάζομαι την έκπληξή σας όταν το είδατε. Ναι, και την αγωνία μου, γιατί δεν θα με ρωτήσει γιατί δεν ξέρω. Όπως πράγματι. Και όταν μπήκα μέσα και με ρώτησε από πού είσαι, του είπα, λέω, από την Κέρκυρα. Από την Κέρκυρα, μου λέει, την είδατε την Κέρκυρα έξω? Λέω, την είδα. Ξέρετε, λέει, γιατί υπάρχει η Κέρκυρα εκεί πέρα? Λέω, δεν ξέρω. Τι να πω, αφού δεν ήξερα. Σωστά. Προς τη μήλη του Καποδίστρια, που ήταν ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος που έβγαλε την ιατρική στην Πάδοβα. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Πραγματικά είναι στοιχεία τα οποία δεν τα γνωρίζουμε αυτά και χαίρομαι που τα αναφέρετε. Οικογένεια λοιπόν, σπουδές. Ταλαιπωρία μετά ο στρατιώτης. Ναι. Διότι, γιατί ταλαιπωρηθήκατε? Γιατί στο πρώτο συνέδριο που έκαμε η Ένωση Κέντρου Ιταλίας, εγώ ήμουν υπεύθυνος της νεολαίας στην Πάδοβα. Παρά το γεγονός ότι είχα τελειώσει στην ουσία και ετοιμαζόμαστε να γυρίσουμε, ήταν η μόνη περίπτωση στο συνέδριο που ομόφωνα με θέλανε να με βγάλουν γενικό γραμματέα. Και με αυτή την ιδιότητα εγκατεστάθηκα στη Ρώμη, ανεβοκατέβαινα μέχρι να δώσω τη διπλωματική εργασία και είμαστε και με αυτόν τον τρόπο είμαστε λίγο χαρακτηρισμένοι και γυρίσαμε με την αμνηστία. Αλλά στο στρατό με περιποιηθήκαν καταλήλως. Μάλιστα. Καλές και κακές αναμνήσεις λοιπόν. Η πολιτική στα φοιτητικά χρόνια γίνεται πιο έντονη ως ανάγκη έκφρασης. Επιστρέφεται στην Κέρκυρα με την οικογένεια. Πώς φτάσαμε στην απόφαση να ασχοληθείτε και να πείτε ότι θα πολιτευτώ? Ναι. Καταρχήν, σε μια συζήτηση που είχα με ένα συγγενή μου και ο οποίος μου ζήτησε κάτι άλλο, του λέει, γιατί κατεβαίνει στην πολιτική? Κατέβα στην πολιτική γιατί τότε η πολιτική, και να μην έβγαινε κανείς, χρησιμοποιείται από τον Καραμαλή σε κάποιες θέσεις. Ναι. Εμένα μου κατέβηκε στο μυαλό αυτό, προχώρησε, ίσως και εσύ να θυμάσαι κάτι, γιατί από νεαρή ασχολούσουν και η οικογένειά σου ήταν πάρα πολύ γνωστή σε μένα. Ναι. Μετά από εκεί και πέρα, με την ανάμιξη, την έμεση ανάμιξη, ναι, πολλοί φίλοι που είχα δημιουργήσει με σπρώχνανε προς την πολιτική. Κατέβηκα δημοτικό σύμβουλο το 82, βγήκα πρώτος σε Σταυρούς. Από εκεί πέρα με σπρώχνανε να πάω υποψήφιος δήμαρχος. Με τον Μητσοτάκη γνωρίστηκα, με τον Αβέροφ πριν και μετά με τον Μητσοτάκη, πριν γίνει αρχηγός, ναι, στις αποστολές της Νέας Δημοκρατίας στα διεθνή συνέδρια. Θα δείτε και τις φωτογραφίες. Ήμουνα και μόνος μου πολλές φορές εκπρόσωπος και μαζί με τον Τζαρδάρη, μαζί με τον Μητσοτάκη. Εκεί γνωριστήκαμε και εκτίμησε και τις γνωριμίες μου και τη δυνατότητά μου να μιλήσω σε ένα συνέδριο. Από εκεί και πέρα προχώρησα. Έτσι το 89 παρουσιάστηκα για πρώτη φορά, όχι μάλλον, το 85 μου λέει ο αείμνηστος πρόεδρος ο Μητσοτάκης, μου λέει θα σε κατεβάσω τρίτο, είμαστε τρεις τότε, τρίτο στη λίστα. Διότι ήταν λίστα, ήταν πρώτος ήταν ο βουλευτής, δεύτερος ήταν ένας από την Ένωση Κέντρου που είχε προσχωρήσει, πολιτευτής Ένωσης Κέντρου και τρίτος εγώ. Αυτή ήταν το πρώτο βήμα. Μετά από εκεί και πέρα υπήρξε το υποψήφιος με την Κέρκυρα Ευρωπαϊκή Πόλη. Πήγα αρκετά καλά, αλλά οι εσωκομματικές δυνάμεις κατεβάσανε αντάρτικα, το πούμε, στη σύγχρονη χρονολογία. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο προϋπάρχει αυτό με τα αντάρτικα, λοιπόν, η αλήθεια είναι. Ασκήθηκε μεγάλη πίεση τότε στο Μητσοτάκη να πάρει πίσω το χρήσμα, διότι με τον αντάρτη, με τον αντάρτη τώρα, εντάξει, με τον αντίπαλο, εν πάση περιπτώσει. Με τον αντίπαλο, τον εσωκομματικό. Πηγαίναν τα μηνύματα στη Ριγίλη ότι θα με περάσει και θα ξεφτυλιστώ. Ο Μητσοτάκης όμως, επειδή είχε δώσει ήδη το χρήσμα, δεν έκανε πίσω. Ασφιχτικές οι πιέσεις, έτσι. Δεν έκανε πίσω. Και με συνέπεια, το βράδυ των εκλογών να έχει την αγωνία
και ήταν ο Θόδωρος ο Γασίμης τότε διευθυντής του γραφείου τύπου της Νέας Δημοκρατίας, του ζήτησε κατά προτεραιότητα να μάθει τι γίνεται στην Κέρκυρα. Είχε μεγάλη αγωνία. Και όταν του είπε ο Γασίμης ότι το ποσοστό που παίρνει ο Δεσίλας είναι 4 φορές μεγαλύτερο από τον άλλον, είπε την περίφημη φράση την οποία διατήρησε: σκυρό γαρίδι, λέει ο Δεσίλας. Αναπτύξατε μια πέραν της πολιτικής σχέσης και μια οικογενειακή φιλία, βέβαια. Με την οικογένεια Μητσοτάκη. Και κάθε χρόνο είχαμε εδώ πέρα και την Ντόρα τη γιαγιά, και τις θείες από την Αμερική. Τη Μιμίκα την πιέζανε να πάει στην Αμερική να την φιλοξενήσουν, και στο σπίτι στην Αθήνα, όταν μαθαίνανε ότι είναι η Μιμίκα, την παίρνανε στο σπίτι. Μας είχε μια μεγάλη εκτίμηση ο πρόεδρος. Βέβαια, ατυχήσαμε το 1993, διότι όταν είχε έρθει 21 Μαΐου εδώ και είχε έρθει όλη η οικογένεια. Το θυμάμαι. Και αντιλαμβάνεστε ότι ήρθε η οικογένεια, δεν είχε πάει σε κανένα μέρος εδώ, ειδικά για εμάς, έτσι. Και για την Κέρκυρα βέβαια πρωτίστως, αλλά και επειδή εγώ τον παρακίνησα να έρθει. Τότε το λοιπόν που ήρθε ο Μητσοτάκης στην Κέρκυρα, εδώ ανακοίνωσε έμεσα, γιατί αν είχε έρθει και ο οικογενειακός μας φίλος ο Χρήστος ο Πασαλάρης με τη γυναίκα του, Μαρίκα ήταν εδώ πέρα, γίνηκαν οι συζητήσεις και βέβαια εγώ το ήξερα, γιατί με βάζανε εισηγητή σε σημαντικά νομοσχέδια, με χρησιμοποιούσαν ότι θα έμπαινα στον ασχηματισμό. Το ανήγγειλε όμως ο Μητσοτάκης. Και μάλιστα την τελευταία που είδε στο αεροδρόμιο ήταν η Μιμίκα, που τη φίλησε κιόλας σε σχέση με εμάς, μας σώζει στο χέρι και της είπε: το Σεπτέμβρη είναι στην κυβέρνηση. Τότε το λοιπόν η Μιμίκα του είπε: πρόεδρε, θα είμαστε το Σεπτέμβρη. Τώρα καλέσει. Και τελικά δεν έγινε, γιατί την επόμενη τετραετία ήμουνα από τα πρώτα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και από πλευράς προβολής και από πλευράς δημοσιότητος. Ο Εύερτ με στέλνανε παντού συνέδρια μέσα και έξω από την Ελλάδα. Στην όλη την Ελλάδα την έχω γυρίσει να μιλάω ενδιάμεσα. Τελικά εκεί, ενώ προηγούμεθα, δεν βγήκαμε. Με αποτέλεσμα, με τον Εύερτ τότε αρχηγό, όλο δε το καλοκαίρι του 1996, κατά ανάγκη, επειδή ήμουν τομεάρχης και τουρισμού και αναπληρωτής τομεάρχης του ΠΕΧΟΔΕ, δύο πολύ σημαντικές θέσεις, ήμουν δίπλα του. Μ' ήθελε δίπλα του σε όλο το Αιγαίο. Ναι. Και μάλιστα έτσι και μια στιχομύθια, επειδή τότε τα κανάλια των Αθηνών ήταν πάρα πολλά, αλλά τα δύο βασικά που φαινόταν στην Κέρκυρα ήταν το Αντένα και το Μέγα. Σωστά. Εκεί, παρά το γεγονός ότι ο Χατζηνικολάου είναι φίλος από παιδί που ερχόταν στον Παρμπάτη κτλ., του λέω: Νίκο, θα με βγάλετε μια φορά. Λέει: δεν κάνουμε, λέει, όταν θα κάνω εκπομπές σχετικές με τον τουρισμό και με το υπεχοδέ, αλλά δύσκολα κάνουμε εμείς. Ναι. Αλλά όμως τα κανάλια κάνανε. Με αποτέλεσμα, όταν πήγαμε στο Αιγαίο, να μην σου πω άλλα στιγμιότυπα, θα σου πω τη ΣΚΟ. Καθόταν στο βάθρο ο Εύερ, δεξιά εγώ και αριστερά ο Παυλίδης. Ο υπουργός και ο βουλευτής τότε. Και επειδή πολλοί εκπρόσωποι επαγγελματικών τάξεων κάνανε αναφορές σε μένα, που μ' ακούγανε από την τηλεόραση κτλ., αστευόμενος ο Εύερ του λέει: να ανησυχείς, του λέει, γιατί θα τα κατεβάσω το παραλέγω στα 12. Κρίμα βέβαια που δεν με κατέβασε τα 12, διότι στην Κέρκυρα δεν βγήκε εκείνη την εποχή, παρά το γεγονός ότι πήρα ένα πολύ μεγάλο αριθμό ψήφων. Έτσι. Διότι ενώ μου είπε να κάνω το συνδυασμό, δεν ασχολήθηκα, έγινε πόλωση, οι δύο δεν τραβήξανε, με αποτέλεσμα στο δεύτερο να συσπηρωθούν όλοι εκείνοι οι οποίοι ήταν εναντίον μου, και με πέρασε σε εκλογές και δεν βγήκα βουλευτή σε 25.000 Νέα Δημοκρατία με 10.200. Καλές και κακές στιγμές, δηλαδή. Πικρίες, ναι, και σε χαρές. Επίπεδο Κέρκυρες και γενικότερα με τις ήττες του κόμματος, αλλά και χαρές. Και χαρές, χαρές μεγάλες, γιατί όπως τα έχει δει διαπιστώσεις του και εκ των υστέρων ο κόσμος στα βιβλία μου, ήμουν χρήσιμο στην Κέρκυρα, διότι μπόρεσα να βοηθήσω να ξεκινήσουν και να γίνουν πολύ σημαντικά έργα στην Κέρκυρα. Θέλω να αναφερθούμε σε μερικά από αυτά, κύριε Δεσίλα, ναι, γιατί είναι σημαντικό να θυμάται και ο κόσμος να μαθαίνει, όποιος δεν ξέρει, κομβικής σημασίας, κομβική σημασίας, και αρκεί να σου πω το εξής, Ηρώ, να μου επιτρέψεις να σου λέω Ηρώ, όπως ξέρω, μικρή κουβέντα. Το λοιπόν, το Γενάρη στην Αθήνα είχα δώσει στον Κυριάκο το Μητσοτάκη τα δύο βιβλία μου να τα διαβάσει. Προφανώς δεν τα είχε διαβάσει και τα έφερε μαζί του στην Κέρκυρα. Και μάλιστα ειδοποιήθηκα από το προσωπικό του Χίλτον ότι τα έχουν ανοιγμένα αυτός και ο σύμβουλός του στο κομμωδίνο τους.
Όταν τον είδα το λοιπόν, γιατί μου τηλεφώνησε έτσι, μου κλείσε ραντεβού μόνος του να μα με δει. Υπάρχει μια σχέση η οποία είναι και ακόμα και σήμερα ναι, με τον ναι, αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Και μάλιστα μερικοί διερωτώνται από το επιτελείο του πως το έχει τέτοια δυναμία. Λέει, μήπως από τον πατέρα του διερωτώνται. Βέβαια ο πατέρας του, όταν ήρθε ο Κυριάκος να μιλήσει στην Κέρκυρα ως υποψήφιος αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, την επόμενη μέρα συναντηθήκαμε και κάναμε μια μικρή βόλτα στην πόλη οι δυο μας. Και όταν συναντηθήκαμε, ήρθε χαμογελαστός. Του λέω: γιατί γελάς? Γιατί λέει: πρωί-πρωί με πήρε ο πατέρας μου και μου λέει: πώς πήγε η συγκέντρωση στην Κέρκυρα? Λέει: καλά, παπά. Ο Αλέκος ήταν, του λέει. Ήταν δεδομένο για τον Ναι, γιατί τον έβλεπα και μετά. Τον έβλεπα χρόνια τον Μητσοτάκη από κοντά και διατηρώ και πολύ φιλικές σχέσεις με περιβάλλον, με συγγενείς. Είχα μια καλή αυτή. Για δώστε μου τώρα κομβική σημασία σε έργα για την Κέρκυρα που ξεκίνησαν, που σχεδιάστηκαν από των ημερών σας, που εξελίχθηκαν, που αποτελούν κορυφαίες στιγμές. Το πρώτο έργο που έκανα και είναι ξεκάθαρο με αποδείξεις και με στοιχεία στην Κέρκυρα, και βέβαια δεν κοιμήθηκα όλη νύχτα, δύο φορές δεν έχω κοιμηθεί ολόκληρη νύχτα. Όταν πέρασα το πρώτο και μεγάλο μάθημα στο Πολυτεχνείο και όταν έκανα το πρώτο έργο που ήταν το Μουσικό Γυμνάσιο. Το Μουσικό Γυμνάσιο. Βέβαια. Και δίπλα μάλιστα στο Μουσικό Γυμνάσιο είχα κάνει και ένα Ινστιτούτο Ελέγχου Ζωικών Τροφίμων. Ναι, το θυμάμαι, για το οποίο έγινε πολύ λόγος μετά. Όταν το παρακολουθούσα και όταν μπήκα μέσα, νόμιζα που μπαίνω σε μικρό διαστημικό κέντρο. Κομπιούτερ, τα πάντα είχε. Τότε ήταν πρωτοπόρο για την εποχή. Πρωτοπόρο, αλλά δυστυχώς μετά που φύγαμε εμείς, δεν στελεχώθηκε όπως έπρεπε. Στην πορεία το ατόνισε η λειτουργία του. Η κυβέρνηση, η δική μας, 12-14, στην αναθεώρηση του κανονισμού, του εσωτερικού κανονισμού του Υπουργείου Γεωργίας, το κατήργησε. Δεν το αντελήφθη κανένας από τους εκπροσώπους μας εκείνη την εποχή, εγώ δεν ήμουνα. Το πληροφορήθηκε όταν ήμουνα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ναι. Το έφερα θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, τους πίεσα πολύ να παρέμβουνε. Μου είπαν ότι παρενέβησαν, αλλά το Υπουργείο δεν έκαμε πίσω. Και όλα τα μηχανήματα, μέχρι και καυστήρα από κάρβουνο, που είναι εκατομμυρίων, διανεμήθηκαν σε όλη την Ελλάδα. Και ένα κτίριο το οποίο καταραίει, διότι ενώ κενώθηκε, δηλαδή ενώ σταμάτησε η λειτουργία του εργαστηρίου και έπρεπε να χρησιμοποιηθεί κάπου αλλού, τελικά λόγω διαφωνιών παραμένει έτσι ακόμα. Ναι, δυστυχώς. Το Μουσικό Γυμνάσιο λοιπόν ήταν αυτό το οποίο σας έκανε χάσει το πρώτο στη σειρά. Μετά τα Ιωνίως Ακαδημία, η αναστήλωση που είχε πει ο Γιωχάλας τότε, ότι όταν έβγαλε τις πρώτες ανακοινώσεις ότι θα την κάνω, λέει αν το κάνει ο κύριος Ζεσίλας θα πάω μαζί του. Ξέρετε, μου κάνει εντύπωση που δεν ξεχνάτε λεπτομέρειες από την κάθε εποχή. Τα έχω ζήσει, τα έχω χειριστεί. Ήταν έντονα τότε πολύ όλα αυτά. Και τα έχω χειριστεί μόνος μου. Τα έχω χειριστεί μόνος μου ακόμα και στον Όλκε. Στον Όλκε και εσύ θα έχεις μια έμεση πληροφόρηση. Όλα τα έργα και τα πάντα τα χειριζόμουν μοναχώς μου, με συνεχή πίεση, με συνεχές διάβασμα, ενημερωμένος. Με ευνόησε βέβαια το ότι υπήρξα για πολλά χρόνια νομομηχανικός Κερκύρας, που ήταν τότε όχι μόνο, δεν ήταν πολεοδομία, όπως είναι σήμερα πολεοδομία και τεχνικές υπηρεσίες διαφορετικές. Διαφορετικό. Ήταν ένα. Και ήμουνα και βρέθηκα εγώ να είμαι 30-31 χρονών νομομηχανικός και κύριε με μια υπηρεσία με πολλούς μηχανικούς, γιατί ισχύει μια διάταξη τότε ειδική ότι η πολιτική μηχανική, ανεξαρτήτως βαθμού και χρόνου υπηρεσίας, γινόταν προϊστάμενη. Φύγαν οι τέσσερι με μετάθεση μετά την μεταπολίτευση. Οι τέσσερι που ήταν να έρθουν δεν ήρθαν επειδή ήταν η εποχή. Η καλή των μηχανικών, σου λέει που θα πάμε στην Κέρκυρα. Ναι. Και βρέθηκα ο μόνος πολιτικός μηχανικός εγώ στην υπηρεσία και ορίστηκα προϊστάμενος νομομηχανικός δηλαδή. Θυμάστε λεπτομέρειες και λέγαμε για την Ιόνιο Ακαδημία, δεν είναι όμως μόνο αυτό. Είναι και άλλα πράγματα τα οποία γίνανε στη συνέχεια. Πολλά πράγματα. Πρώτα απ' όλα, πριν περάσουμε στο πολύ μεγάλο της διάσκεψης κορυφής, διότι και εδώ υπάρχει μια παραπληροφόρηση του κερκυραϊκού λαού. Σε πολύ μεγάλο βαθμό, το εξηγώ στο βιβλίο μου, με στοιχεία, με πρωτόκολλα, με έγγραφα, με εφημερίδες της εποχής, υπήρξε η απομάκρυση από τα Σαπιοκαράβα. Ναι. Που είχαν δημιουργηθεί στο λιμάνι το κημητήριο των καμένων πλοιαρίων κτλ. Κτλ. Που ακόμα και μετά από τόσα χρόνια, όταν πηγαίναμε στο Υπουργείο Εμπορικής Αφιλίας και κάναμε τις συσκέψεις οι διευθύνοντες από τα 10 εθνικά λιμάνια, όλοι ψάχνανε πώς θα βγάλουν τα ναυάγια τους και χαρακτηριστικά ο Γενικός Γραμματέας τους έλεγε στον νομομηχανικό που τα βγάλει.
Σύνοδος Κορυφής. Σύνοδος Κορυφής. Εδώ η Ρώμη πραγματικά έτσι μου έχει μείνει μια ικανοποίηση μεγάλη για αυτά που προσφέραμε, γιατί ήταν πολλά και ο κόσμος δεν τα ξέρει, παρά το γεγονός ότι τα γράφω και τα ξαναγράφω, τα έχω βάλει αναλυτικά στο βιβλίο μου, ότι πέρασε ότι η διάσκεψη Κορυφής έγινε από άλλους. Ενώ η πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Και εγώ έχω καλέσει κατά επανάληψη και εσείς, αν θέλετε, να κάνετε εκπομπή και να τους καλέσετε. Όποιος διαφωνεί, να φέρουμε τα στοιχεία να πούμε πώς γίνει και η διάσκεψη Κορυφής. Η διάσκεψη Κορυφής δεν ήξερε κανένας από εμάς τίποτα. Είχε έρθει ο Σαμαράς, ο Υπουργός Εξωτερικών, και συναντήθηκε στον Άγιο Στέφανο το ξενοδοχείο με τον Καπλάνη, τον Υπουργό Εξωτερικών της Αλβανίας. Εγώ μάλιστα δεν ήμουν εκεί. Υπήρχαν απ' έξω ο Νομάρχης, ο Βασιλείου. Υπήρχαν η Βαρβάρα Ιουλάση και αν θυμάμαι καλά ο Στασινός και οι άλλοι. Και κάποια στιγμή που βγήκε ο Σαμαράς, τους λέει: Θέλετε να σας κάνουμε τη διάσκεψη Κορυφής στην Κέρκυρα? Αμέσως κινητοποιήθηκαν οι πάντες. Με ενημερώσανε, το πιέσανε. Εγώ όμως πηγαίνοντας στην Αθήνα, πήγα στο Μητσοτάκη να δω τι συμβαίνει. Ο Μητσοτάκης ήταν ενήμερος. Και μάλιστα του λέω: Έτσι και έτσι. Και μου λέει: Η Κέρκυρα είναι πολύ ωραία και την αγαπώ πολύ. Ακριβώς. Λοιπόν. Και από εκεί και πέρα προχωρήσαμε. Βέβαια έγινε και μια ανορθόδοξη έτσι, διαδρομή, διότι όταν ολοκληρώθηκε η διαδικασία που σημειωτέων η επιλογή της Κέρκυρας ήταν επιλογή της ελληνικής κυβέρνησης, η οποία εκείνη την εποχή ασκούσε και την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης.